Τα οι οποίοι ανοίγουν τις πόρτες τους, περιμένουν να υποδεχθούν τους συνόφιλους, έχουν οργανώσει και προσφέρουν πραγματικά όμορφα πράγματα, μια μοναδική νοκευστική ταξιδιωτική εμπειρία. Αυτή η ανοιξιάτικη γιορτή, λοιπόν, η εκδήλωση αυτή, οι ανοιχτές πόρτες, διοργανώνεται από όλες τις ενώσεις των εινοπαραγωγών της χώρας, στα επισκέψιμα εινοπία. Και εμείς επιλέξαμε για τη δεύτερη ώρα της εκπομπής μας να κάνουμε έστω ένα νοερό, αφού δεν μπορούμε να κάνουμε πραγματικό ταξίδι, σε όλη την Ελλάδα. Θα ξεκινήσουμε από τον Νότο και σιγά σιγά θα ανέβουμε μέχρι το Βορρά, να μιλήσουμε με ανθρώπους από την Κρήτη, από την Πελοπόννησο, από τη Στερεά Ελλάδα, από την Βόρεια Ελλάδα και την Μακεδονία, αλλά και με τους θεσμικούς παράγοντες που ασχολούνται με το ελληνικό κρασί και στείνουν όλη αυτή τη γιορτή. Έτσι, σαν μια εισαγωγή, λοιπόν, να πούμε στον κόσμο ότι από τις 11 το πρωί μέχρι τις 7 το απόγευμα, αύριο και μεθαύριο, φίλοι και φίλες του κρασιού και του εινοτουρισμού μπορούν να περιηγηθούν στους δρόμους του κρασιού της Ελλάδας, όπου είναι ο καθένας μας, όπου μπορεί να εκδράμει όποιος δεν έχει κοντά του ένα εινοποιείο. Αν και κάποιος έλεγε κάποτε, θυμάμαι μια πολύ όμορφη κουβέντα, όπου και αν είσαι στην Ελλάδα, μια ώρα οδήγηση θα βρεθεί σε ένα εινοποιείο. Ναι. Έτσι είναι, αλήθεια, ναι. Είναι αλήθεια, πραγματικά. Τι θα βρούμε εκεί πέρα, λοιπόν? Θα βρούμε πάρα πολλά πράγματα να κάνουμε. Ξεναγήσεις στους αμπελώνες, αλλά και στις εγκαταστάσεις, στα κελάρια που κάποιοι θα τα ανοίξουν έτσι λίγο πιο απλόχερα. Θα βγάλουν και κάτι λίγο πιο σπάνιο από μέσα να μας το βάλουν στο ποτήρι μας. Γευστικές δοκιμές, λοιπόν, διαγωνισμοί, δώρα. Πολλές εκδηλώσεις που έχουν να κάνουν τα παιδιά, γιατί κάτι πρέπει να κάνουν και τα παιδιά όταν οι μεγάλοι είναι εκεί και δοκιμάζουν. Αλλά και εκπλήξεις και άλλες εκπλήξεις, πολλά ωραία πράγματα. Συνεργασίες με εστιατόρια τοπικά, συνεργασίες με ξενοδοχεία στις περιοχές. Δωρεάν είσοδος για όλα αυτά. Υπάρχουν κάποιες εκδηλώσεις, κάποια masterclass, κάποια λίγο πιο σοβαρά για λίγο πιο εξειδικευμένους που απαιτούν ένα εισιτήριο. Πάρτε εσείς τηλέφωνο εκεί που θέλετε να πάτε. Έτσι. Να ξέρετε από πριν. Μπείτε σε μια διαδικασία. Νομίζω εάν απευθυνθείτε στην ένωση ουσιαστικά της περιοχής που μένετε. Ή απευθείας στο εινοποιείο που θέλετε να επισκεφτείτε. Ή απευθείας στο εινοποιείο θα βγάλετε άκρη. Αλλά κοιτάζοντας έτσι λίγο την ένωση των εινοπαραγωγών της περιοχής που μένετε, θα μπορέσετε να δείτε και ποια εινοποιεία ακριβώς έχουν εκδηλώσει και τι είδους εκδηλώσεις, ώστε να προγραμματίσετε τη δική σας απόδραση. Εινοτουριστική. Εινοτουριστική στη συγκεκριμένη απόδραση. Περίπτωση. Έτσι ακριβώς. Θα το ξαναπούμε. Το λέμε μία φορά τώρα, θα το ξαναπούμε μέχρι το τέλος αρκετές φορές. Είναι πολύ σημαντικό. Εμείς κάνουμε μια εκπομπή και μιλάμε για τη γαστρονομία, για τους μικρούς Έλληνες παραγωγούς, για τα τοπικά προϊόντα, για τον εινοτουρισμό. Μιλάμε όμως για πράγματα τα οποία έχουν μέσα κατανάλωση αλκοόλ. Πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Πρέπει να πίνουμε με μέτρο. Μπορούμε να δοκιμάζουμε χωρίς να πίνουμε. Θα μας κατευθύνουν οι άνθρωποι στα εινοποιεία για το πώς θα το κάνουμε αυτό. Σε καμία περίπτωση δεν πίνουμε αν πρόκειται να οδηγήσουμε. Έτσι. Μην το ξεχνάμε αυτό, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλει σιγά σιγά να αρχίσουμε αυτή την, το tour, την περιοδία. Θέλω να πάμε στην Κρήτη, θέλω πάρα πολύ να πάμε στην Κρήτη. Λοιπόν, καλωσορίζουμε συντροφιά μας από την Κρήτη, την κυρία Μαρία Τιτάκη. Είναι μέλος βεβαίως του Διοικητικού Συμβουλίου του Wines of Crete, του Συνδέσμου εκεί των Εινοποιών της Κρήτης. Καλωσορίσατε, κυρία Τιτάκη. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλώς σας βρήκαμε και για άλλη μια φορά, όλα αυτά που είπατε πριν, θέλουμε να τα ζήσουμε διαζώσεις όλοι εδώ στην Κρήτη και να απολαύσουμε όμορφα κρασιά. Μακάρι. Θα θέλαμε πάρα πολύ, αλήθεια το λέω, θα ήθελα πάρα πολύ να είμαι κοντά σας. Γενικά η Κρήτη σε αυτήν την εκδήλωση στις ανοιχτές πόρτες είναι πρωτοπόρος. Είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι από τα εινοποιεία που συμμετέχουν στο δίκτυο των Wines of Crete, τα περισσότερα είναι ανοιχτά αύριο και μεθαύριο, και αυτό δεν είναι κάτι ούτε αυτονόητο ούτε συνηθισμένο, οπότε σας αξίζει ένα μεγάλο μπράβο μόνο και μόνο γι' αυτό, Μαρία. Να είστε καλά. Όντως, 27 εινοποιεία σε ολόκληρη την Κρήτη, από την Ανατολή μέχρι τη Δύση και από το Βορρά μέχρι το Νότο της Κρήτης, είναι ανοιχτά και περιμένουν να υποδεχτούν όλο το εινόφιλο κοινό και όλο τον κόσμο που αγαπάει το κρασί, έτσι ώστε να βιώσουν μια πολύ όμορφη γευστική και ταξιδιωτική εμπειρία, δοκιμάζοντας τα κρασιά, ερχόμενοι σε επαφή με τους παραγωγούς, οι οποίοι θα τους μίσουν στον κόσμο του κρασιού με το δικό του μοναδικό τρόπο ο καθένας,
και θα μπορέσουν να συμμετάχουν σε διάφορες εκδηλώσεις που έχει προγραμματίσει το Καρπινοπείο για τους φίλους του. Πόσο σημαντικό είναι μία τέτοια επίσκεψη σε ένα εινοποιείο, δηλαδή πέραν από τις παράλληλες εκδηλώσεις που μπορεί να δει κανείς, αλλά να πάει εκεί να γνωρίσει από κοντά τον παραγωγό των εινοποιείων, να μιλήσει μαζί του, να δοκιμάσει κρασί, να μπορέσει και αυτός να τον ξενυγήσει στο εινοποιείο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό τόσο για τον κόσμο που έρχεται όσο και για εμάς τους παραγωγούς, γιατί έτσι έχουμε τη δυνατότητα να γνωρίσουμε από κοντά τον κόσμο που μας στηρίζει, μας προτιμάει, πίνει το κρασί μας και να αντιληφθούμε λίγο την οτροπία τη δικιά του, αλλά επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό εμείς οι ίδιοι παραγωγοί να βάλουμε τον κάθε εινόφιλο μέσα στη φιλοσοφία που παράγεται το κάθε κρασί. Γιατί όπως ξέρετε, πάρα πολύ καλά άλλωστε, ο κάθε εινοποιός δίνει ένα κομμάτι του εαυτού του στο κρασί που φτιάχνει και είναι πολύ χαρακτηριστικό. Οπότε θέλουμε αυτή την επαφή με τον κόσμο, έτσι ώστε να μας γνωρίσει καλύτερα και να αντιληφθεί τι κρύβεται πίσω από την κάθε φιάλη κρασιού, πίσω από κάθε ετικέτα κρασιού. Στην περίπτωση τη δική σας, ενώ των κριτικών παραγωγών, υπάρχει σαφώς αυτό το τρίπτυχο, το πάθος, η αγάπη και το μεράκι που σας χαρακτηρίζουν. Θα μπορούσα να πω, τουλάχιστον από όσους έχω έρθει εγώ σε επαφή και έχω γνωρίσει, συντριπτική πλειονότητά τους. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό, τουλάχιστον στα δικά μου τα μάτια. Και αυτό είναι οι συνέργειες, οι κοινές δράσεις που αναπτύσσεται μέσω του δικτύου, που για άλλη μια φορά τώρα φαίνεται ότι έχουν μεγάλη ανταπόκριση σε επίπεδο εξωστρέφειας. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί όπως είπατε και εσείς στην αρχή της παρουσίασης του θέματος, το δίκτυο Εινοποιών Κρήτης είναι από τα πρωτοπόρα δίκτυα στη διοργάνωση δράσεων με συνέργειες. Οπότε αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ, έτσι ώστε να προωθήσουμε το κρητικό κρασί στον κόσμο μέσα από μια συνολική οπτική, η οποία είναι πολύ σημαντική, γιατί αυξάνει τη δύναμή μας και την προώθηση του κρασιού προς τα έξω. Είναι πολύ σημαντικό να είμαστε όλοι μαζί και να κάνουμε πράγματα που συνδυάζουν κρασί, που συνδυάζουν και άλλα πράγματα που συνδέονται με το κρασί, όπως είναι η γαστρονομία, όπως είναι τα παραδοσιακά προϊόντα που έχουν πέρα από το κρασί, όπως είναι το διάφορα άλλα προϊόντα, τυρί, λάδι και όλα αυτά. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να είμαστε όλοι μαζί και να παρουσιάζεται τουλάχιστον η Κρήτη σαν μια συνολική, το κρητικό προϊόν. Mm-hmm. Το έχετε καταφέρει αυτό και στον τομέα του ίνου σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και ελπίζω να το συνεχίσετε και στους τομείς, να συνεχιστεί δηλαδή από την Κρήτη και στους άλλους τομείς, έτσι. Ναι. Να βλέπουμε δηλαδή ένα συνολικό προϊόν. Πραγματικά είναι πολύ σημαντικό, όπως είναι πάρα πολύ σημαντικός και ο εινοτουρισμός, και ελπίζω και εύχομαι και εσείς να έχετε μπει σε αυτή τη διαδικασία στην Κρήτη, που αποτελεί ούτως ή άλλως η μεγαλόνισος, έτσι, πόλο έλξης χιλιάδων τουριστών. Ακριβώς, και αυτό που παρατηρούμε και όσοι και τα εινοποιεία που είναι επισκέψιμα τα τελευταία χρόνια, η δυναμική του εινοτουρισμού στην Κρήτη έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Όλο και περισσότερα εινοποιεία γίνονται επισκέψιμα σε σχέση με αυτά που ίσως θα βρίσκαμε μια δεκαετία πίσω, και βλέπουμε ότι υπάρχουν και υποδομές εινοτουριστικές και εξ αρχής τα εινοποιεία που δημιουργούνται. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι ένας δεύτερος τουριστικός πόλος, πολύ σημαντικός και για την Κρήτη και για ολόκληρη την Ελλάδα, πιστεύω, γιατί είναι ένα προϊόν το οποίο δεν έχει εποχή. Είναι ένα προϊόν το οποίο μπορεί να καταναλώνεται και μπορεί ο επισκέπτης στην Ελλάδα και στην Κρήτη ιδιαίτερα να έρθει σε επαφή μαζί του σε όλες τις εποχές του χρόνου. Βέβαια, η καλύτερη εποχή θα μπορούσε να χαρακτηριστεί η περίοδος του Τρίγου, όπου εκεί μπορεί ο επισκέπτης να έχει τη δυνατότητα να βιώσει όλη τη διαδικασία παραγωγής, από το σταφύλι, να γευτεί το σταφύλι, να δοκιμάσει το μούστο που ζυμώνεται, να δει μετά και το κρασί πώς εμφανίζεται σαν τελικό προϊόν. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό
να αναπτυχθεί όλο αυτό το κομμάτι του κοινοτουρισμού και να. Και να και, με τη λογική ότι είναι κάτι που δεν τελειώνει ποτέ. Δεν έχει εποχή. Και είναι πολύ σημαντικό. Μπορώ να ρωτήσω κάτι. Υπάρχουν αυτές οι δύο κατηγορίες, στο μυαλό το δικό μου τουλάχιστον. Υπάρχουν οι άνθρωποι που έρχονται στην Κρήτη για να επισκεφθούν το νησί, να γνωρίσουν την κουλτούρα, τον πολιτισμό, τις φυσικές ομορφιές και όλα αυτά. Και από την άλλη, πρέπει να υπάρχει και ένα ποσοστό ανθρώπων που ταξιδεύει με κριτήριο τη γαστρονομία. Σε ποιους απευθύνεται πιο πολύ το δικό σας project, ενώ τον Wines of Crete, να προσελκύσετε τουρίστες που θα έρχονται με κύριο γνώμονα την επίσκεψη στο νησί για γαστρονομικούς λόγους ή. Αυτοί που έρχονται για οποιονδήποτε άλλο λόγο να πάρουν και μια γεύση γαστρονομίας. Αρχικά, όπως ξέρετε, ο τουρισμός μέχρι πριν λίγα χρόνια ήταν λίγο πιο μαζικός. Νομίζω όμως ότι αυτό που σκοπεύουμε και αυτό που έχουμε εστιάσει περισσότερο τα Ινοπία στην Κρήτη είναι να προσελκύσουμε κόσμο που ενδιαφέρεται να γνωρίσει το ινογαστρονομικό κομμάτι. Και αυτό σιγά σιγά το βλέπουμε να συμβαίνει. Όλο και περισσότερος κόσμος έρχεται, μας κλείνει επισκέψεις στα Ινοπία μας, που ενδιαφέρεται να δοκιμάσει κρασί, να δοκιμάσει το τοπικό κρασί, να συνδυάσει την τοπική γαστρονομία με τα τοπικά κρασιά, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτός ο τουρισμός αυξάνεται και εκεί εστιάζουμε περισσότερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να περάσετε όμορφα αυτό το διήμερο. Ελπίζω και είμαι σίγουρος βέβαια ότι θα έχει επιτυχία καθώς η Κρήτη έχει ήδη κόσμο, αλλά το event αυτό, οι εκδηλώσεις αυτές απευθύνονται πάρα πολύ και απευθύνονται σε πολύ μεγάλο βαθμό και στους ανθρώπους που ζουν και κατοικούν στο νησί. Φιλιά πολλά λοιπόν στην περιοχή της Μεσαράς, εκεί που βρίσκεστε εσείς τώρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την κουβέντα.